Τα πιο πολύ κολλούσαν να αλλάξει. Σήμερα το δεν έφερε. Ναι. Πολύ σπάνιο. Δεν βάζει μαλάκα ένα μοτόρο που θέλει κατά καξάρι. Δεν θέλει κατά καξάρι. Για να το δω πολύ. Ξέρετε από κορόλο θα σε βάλω το κάτω. Σιγά κάνει βάση τίποτα. Για να δω πώς. Είναι μια χαρά δεν είναι σπιτάλο. Ούτε πώς που είναι τρέχει, κοράλι. Να τρέξουμε, πάμε κι εμείς να τρέξουμε, να τον περάσουμε. Να τον πω να σταματήσει, να τον πω να μην τρέχει, να τον πω. Τώρα θα πάμε εμείς να κάνουμε. Το μικρό θα πάμε. Δεν θέλει αυτό. Κοίτα πόσο τρέχει. Πάρε πιστίκι, πάρε πιστίκι. Τώρα όταν τρέχουμε εμείς δεν το πειράζει. Φαγώ. Το πράφρι μαλάκα δεν με έχει πάλι. Εκεί γυρνάει ρε μάλλον. Δεν σταματάει. Ακόμα δεν το έχει πατήσει τέρμα ρε γάμο. Όπως και τίποτε μαλάκα Μη φοβάσαι εγώ, μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι, δεν κάνει τίποτα, μη φοβάσαι. Θα τον πω εγώ να σταματήσει τώρα, ναι. Θα πάμε το οδηγήσουμε εμείς, θα το φοβάσαι. Ναι, τώρα. Τώρα θα το οδηγήσουμε εμείς. Εμείς θα το οδηγήσουμε.